Το Demo Fair παρουσιάζει μια λύση προγνωστικής συντήρησης για το Industry 4.0 και συνδυάζει τεχνολογίες όπως το Edge Computing και Federated Learning ή αλλιώς ομοσπονδιακή μάθηση. Το demonstration της λύσης μας είναι βασισμένο στο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν δύο εταιρείες, οι οποίες δημιουργούν CNC machines, μηχανήματα κοπής και milling tools. Το θέμα τους είναι ότι μετά από κάθε job, κάθε εργασία που κάνουν, δεν μπορούν να υπολογίσουν τη φθορά της μύτης ή πόσο ακόμα έχει και καταφέρνουν να το καταλάβουν αυτό στο τέλος, άμα ήδη έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στο κοπτικό ή στο ίδιο το υλικό. Οπότε το solution που έχουμε παράξει έρχεται για να αντιμετωπίσει αυτό, πώς με το να κάνει real-time prediction στο πόσο είναι το remaining useful life, το υπολοιπόμενο ζωής της κάθε μύτης και να κάνει και αντίστοιχα suggestion αν χρειαστεί για το τι μπορεί να ακολουθήσει μετά. Το demo έχει 5 steps. Το πρώτο step είναι η συλλογή δεδομένων σε πραγματικό χρόνο από το Edge device. Οπότε πατώντας το collect data ξεκινάμε και μαζεύουμε δεδομένα σε πραγματικό χρόνο από το CNC μηχάνημα. Με το που τελειώσει το data collection προχωράμε στο επόμενο στάδιο, το οποίο είναι το training τοπικά ενός μοντέλου προγνωστικής συντήρησης. Στο δεύτερο βήμα ξεκινάει το local training και εδώ πέρα είναι το πρώτο κομμάτι που έχουμε για να ξεκινήσουμε την προστασία δεδομένων. Γιατί ουσιαστικά το μοντέλο εκπαιδεύεται locally και δεν μετακινούνται δεδομένα πουθενά. Το τρίτο βήμα είναι η διαδικασία του Federated Learning. Σε αυτή τη διαδικασία μόνο κάποιες παραμέτρους του μοντέλου μεταδίδονται με ασφαλή τρόπο στο cloud, όπου γίνεται ένα aggregation και το μοντέλο γίνεται καλύτερο. Αφού τελειώσει το Federated Learning, όπου έχουν γίνει connect οι δύο clients, έχει γίνει update το global μοντέλο και έχει μοιραστεί πάλι στα δύο edges, συνεχίζουμε με τον χρήστη να μπορεί να τρέξει το inference. Πώς γίνεται αυτό? Πρώτα μπορεί να κάνει select ένα material που θα χρησιμοποιήσει, το αντίστοιχο job που θέλει να κάνει και δεδομένου ότι κάνουμε ένα simulation που τρέχουν τα αντίστοιχα δεδομένα για το συγκεκριμένο job, προχωράμε στο να επιλέξουμε και να δούμε τα predictions για το εκάστοτε του. Μπορούμε να δούμε predictions για τη φθορά που υπάρχει, το remaining useful life που είναι αυτή τη στιγμή, όπως επίσης και ένα historical plot για όλη τη φθορά που έχει προκληθεί μέσα στα διάφορα operations και job που έχουν γίνει.